ζήτημα είναι αυτό τώρα. Ένα δεύτερο ζήτημα που τέθηκε είναι το πώς θα οριοθετήσουμε το λάθος. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό. Είναι άλλου τύπου λάθος το εγκαταστεκόμαστε και άλλου τύπου λάθος το αντέγραψε ως προστακτική ή το απέκτησε ως προστακτική. Γιατί το εγκαταστεκόμαστε είναι κάτι το οποίο είναι ένας ευκαιριακός σχηματισμός ενός, δύο, τριών ανθρώπων, έτσι, ναι μεν φτιαγμένος με βάση κάποιους μηχανισμούς της γλώσσας, αλλά παραμένει ένας ευκαιριακός σχηματισμός. Δεν θα τον ακούσουμε ούτε κάθε μέρα, ούτε θα τον δημιουργήσει, ούτε δημιουργεί το παιδί ή οποιοδήποτε πάντοτε τον ίδιο τύπο. Γι' αυτό και όλη αυτή η πληθώρα των τύπων για να πούν, ας πούμε, το πρώτο πρόσωπο στον πληθυντικό. Έτσι. Το αντέγραψε όμως και το απέκτησε ως τύπη προστακτικής είναι η καινούργια προστακτική που θα πάει να δημιουργήσει, που τη δημιούργησε δηλαδή στην ουσία η νέα ελληνική γλώσσα. Τη δημιούργησε, την ακούμε πολύ πιο συχνά από ό,τι ακούμε την προστακτική του τύπου αντίγραψε, έτσι, την σωστή με βάση τα αρχαία. Έτσι. Άρα λοιπόν τι γίνεται. Στην ουσία η καινούργια γραμματική, μια καινούργια ελληνική γραμματική, θα πρέπει να βάλει αυτούς τους τύπους, τον τύπο αντέγραψε, τον τύπο απέκτησε, να τους βάλει ως τύπους της προστακτικής και να γράψει από κάτω στην υποσημείωση ότι πρόκειται για νεότερους τύπους που έχουν καθιερωθεί σε αντικατάσταση των παλιότερων τύπου αντίγραψε, απόκτησε κτλ. Είναι δηλαδή εδώ το λάθος το οποίο έγινε σωστό εξαιτίας της ευρύτατης χρήσης. Και έχουμε έναν αντίστοιχο μηχανισμό, δηλαδή έχουμε ένα λόγιο στοιχείο, μια αύξηση, ουσιαστικά να δημιουργεί τον νεοελληνικό τύπο, τον φιλοξενούμε, θα τον φιλοξενήσουμε ευχαρίστως σε μια σύγχρονη γραμματική. Είναι μια αντίστοιχη.